Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, για μία ακόμα φορά διαπιστώνουμε στην αίθουσα αυτή ότι η αξιωματική αντιπολίτευση κάθε προσπάθεια που αφορά την οργάνωση της κοινωνίας την αντιμετωπίζει ως αλλεργικό φαινόμενο. Γνωρίζουμε ότι η αντιπολίτευση ειδικότερα επί σειρά ετών διαμαρτύρεται για το γεγονός ότι η ελληνική πολιτεία δεν είχε λάβει όλα εκείνα τα αναγκαία μέτρα που θα αντιμετώπιζαν με έναν δομημένο τρόπο το πρόβλημα το οποίο προέκυψε στην πατρίδα μας κατά την έναρξη δεκαετίας του 90 για τους γνωστούς λόγους που δεν συντρέχει ζήτημα αυτή την ώρα για να αναφερθούμε. Βρέθηκε η Ελλάδα πραγματικά απροετοίμαστη για την αντιμετώπιση αυτού του κύματος των μεταναστευτικών ροών και με αποσπασματικές διατάξεις επιχείρησε να αντιμετωπίσει το ζήτημα το συγκεκριμένο. Και αναέρθει το 2005, όπου εκεί πλέον με το νόμο 3386 επιχείρησε να θέσει την βάση του νόμου που θα διευθετούσε τα ζητήματα τα μεταναστευτικά και της ένταξης των ανθρώπων αυτών που για παντίους λόγους βρέθηκαν στον τόπο μας. Εκείνο όμως το οποίο είναι να μας κάνει να απορούμε το γεγονός ότι κατά την κατάθεση του σχετικού νομοσχεδίου στην αρμόδια επιτροπή μας ακούσαμε με ικανοποίηση και τους συναδέλφους του ΣΥΡΙΖΑ να εκφράζονται με έναν τρόπο θετικό για αυτή την νομοθετική πρωτοβουλία και σήμερα παραδόξως να δηλώνουν παρόν. Γιατί άραγε? Διότι κατά την άποψή τους το παρόν νομοσχέδιο δεν είναι τίποτε άλλο, όπως τουλάχιστον διαστόματος της συγγήτριας ακούσαμε, παρά η ποινικοποίηση της φτώχειας και επιπλέον μια προσπάθεια να τεθούν περιορισμοί, φράχτες στα σύνορά μας, τους οποίους δεν ανέχεται η δημοκρατική τους ευαισθησία και υπέδειξε μάλιστα να αφαιθεί κάποια δίωδος. Τώρα, τι ακριβώς εννοεί με την διευθέτηση αυτού του ζητήματος παραχωρώντας δίωδο, ας μας απαντήσουν οι ίδιοι και κυρίως ας απαντήσουν στον ελληνικό λαό. Είπε επίσης ότι η ελληνική κυβέρνηση αντιμετώπισε τους ανθρώπους αυτούς ως εχθρούς και μάλιστα στα πλαίσια αυτής της λογικής εκδηλώθηκαν και οι πρωτοβουλίες του αρμόδιου Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη με την εφαρμογή του προγράμματος Ξένιος Δίας και άλλα τινά. Τι να πει κανείς, προέβλεψε το 2050 η κυρία Κατριβάνου να έχουν διεισδύσει στα σύνορα της Υπήρου μας 1 δισεκατομμυρίου μεταναστών και μάλιστα ζήτησε να ακολουθήσουμε το παράδειγμα του Προέδρου Ομπάμα, ο οποίος νομιμοποίησε χωρώντας ηθαγένεια σε περίπου 12 εκατομμύρια, όπως είπε, μετανάστες. Αυτό είναι παρήγορο και κατά την άποψή μου σηματοδοτεί ένα νέο προσανατολισμό της αξιωματικής αντιπολίτευσης από το πρότυπο της Αργεντινής στο πρότυπο των Ηνωμένων Πολιτειών. Βελτιώνεστε σε άλλη κατεύθυνση βέβαια. Εκείνο το οποίο πρέπει να πούμε ξεκάθαρα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, με το παρόν νομοσχέδιο επιτυγχάνονται τρία βασικά πράγματα. Κωδικοποιείται ένα διάσπαρτο νομοθετικό πλαίσιο. Ενσωματώνονται οι ρυθμίσεις του νόμου 3386, 19 νομοθετικών τροποποιητικών παρεμβάσεων, 6 προεδρικά διατάγματα και γίνεται μια προσπάθεια οι εφαρμοστικές υπουργικές αποφάσεις να περιοριστούν από τον αριθμό των 42 που σήμερα υπάρχουν. Τι έχει αυτό ως αποτέλεσμα? Την ευκολότερη κατανόηση από κάθε ενδιαφερόμενο ενός νομοθετικού κειμένου που ιδιαιτέρως τον απασχολεί. Η ενίσχυση της λειτουργικότητας των δημοσίων υπηρεσιών και η διευκόλυνσή τους, οι οποίες επιτυγχάνονται με τον περιορισμό των τύπων
αδειών διαμονής, 50 προεβλέπονται μέχρι την παρούσα νομοθετική πρωτοβουλία, περιορίζοντας τον αριθμό των 20. Μειώνεται ως εκ τούτου το λειτουργικό κόστος των υπηρεσιών και επιπλέον με μια διαδικασία πλέον απλουστευμένη, με την απαλλαγή των Δήμων από τη διαδικασία έκδοσης των αδειών διαμονής και την προώθηση της υπηρεσίας μιας στάσης, προάγεται με ταχύς ρυθμούς και αποτελεσματικό τρόπο η διευθέτηση των ζητημάτων που αφορούν τους μετανάστες. Το παρόν νομοσχέδιο, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σε 4 άξονες κινείται. Ο πρώτος αφορά την απλούστευση των διαδικασιών, την αύξηση της διάρκειας διαμονής όσων απολαμβάνουν αυτό το δικαίωμα και την καθιέρωση. Ένα ζήτημα το οποίο ιδιαιτέρως θα έπρεπε να είχατε ενισχύσει και με τη δική σας θετική τοποθέτηση, και αφορά την εκτίμηση των λόγων δημόσιας τάξης και ασφάλειας, έτσι ώστε να μην μπορεί ο καθένας κατά το δοκούν και με έναν τρόπο υποκειμενικό, επικαλούμενους αυτήν τη λογική, να αποστερήσει το δικαίωμα από έναν πολίτη τρίτης χώρας ο οποίος το δικαιούται. Ο δεύτερος άξονας έχει να κάνει με την επανεξέταση των όρων πρόσβασης στην αγορά εργασίας, καθώς επίσης την δημιουργία και την ενίσχυση ενός φιλικού επενδυτικού κλίματος και επιπλέον σε μια προσπάθεια τόνωσης της χρηματαγοράς εισάγει ρυθμίσεις που επιτρέπουν σε πολίτες τρίτων χωρών με μια ιδιαίτερα ικανοποιητική οικονομική θέση να έρθουν επενδύοντας στην Ελλάδα και να αποκτήσουν το δικαίωμα αυτό. Μάλιστα, σε περιπτώσεις που έχουμε να κάνουμε με την επίτευξη επιχειρηματικών δραστηριοτήτων, προβλέπεται και η με διαδικασία fast track ικανοποίηση και διευθέτηση ζητημάτων χορήγησης αδειών διαμονής σε αυτούς που μετέχουν σε τέτοιου είδους δραστηριότητες. Ενώ παράλληλα περιορίζεται η δυνατότητα της απώλειας της νομιμότητας διαμονής, αντιθέτως από τους ισχυρισμούς της εισηγήτριας της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Τέλος, με τον τρίτο άξονα έχουμε τη μεταβολή των όρων πρόσβασης σε μακροχρόνιους τίτλους διαμονής με στόχο χορήγηση άδειας μακράς διαμονής που τους παρέχει επιπλέον το δικαίωμα της κινητικότητας, άρα της δυνατότητας εξόδου. Ένα λεπτό έχω, κύριε Πρόεδρε. Της δυνατότητας εξόδου σε όλο το γεωγραφικό χώρο της Ένωσής μας. Τέλος, ο τέταρτος άξονας αφορά τη διασφάλιση διαμονής των παιδιών της δεύτερης γενιάς. Είναι μια ηθική υποχρέωση της ελληνικής πολιτείας, διότι τα παιδιά αυτά κατά το μάλλον αισθάνονται Έλληνες και κατά ελάσσονα λόγο έχουν γνώση και αίσθηση της χώρας καταγωγής τους. Επιπλέον, εμπεριέχονται ρυθμίσεις μεταβατικού χαρακτήρα που αποσκοπούν στην αντιμετώπιση επιγόντων ζητημάτων που προέκυψαν λόγω της οικονομικής κρίσης και των προβλημάτων στην αγορά εργασίας. Και τέλος, περιλαμβάνονται ρυθμίσεις ενσωμάτωσης στο εθνικό δίκαιο οδηγιών που έχουν να κάνουν με την ενιαία άδεια διαμονής και την επιστροφή των μεταναστών. Κλείνω λέγοντας ότι καταληκτικά αυτό το νομοσχέδιο, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι ένα πρώτο βήμα σε μια σωστή κατεύθυνση για να αποκτήσει επιτέλους η χώρα μας ένα εθνικό επίπεδο μεταναστευτικής πολιτικής μέσα στα πλαίσια του ευρωπαϊκού πλαίσιου αντιμετώπισης του ίδιου ζητήματος και επιτέλους να αποδείξει ότι η χώρα μας διεμπνέεται και διακρίνεται και από το νομικό και από τον κοινωνικό της πολιτισμό. Από την έννοια αυτή το υπερψηφίζουμε και καλούμε και εσάς να πράξετε αναλόγους. Σας ευχαριστώ.